Live μετάδοση λέει. Λοιπόν, γεια σου. Είμαι η Εσπασία Κουβέου, conversion copywriter και δεν έχει καμία σχέση αυτό που θα κάνουμε σήμερα με το conversion copywriting και το marketing. Ή μήπως έχει, γιατί όλα συνδέονται και όλα είναι ένα. Καλώς τα κορίτσια, καλώς την Κατερίνα, καλώς τη Βίκη και μέχρι να μπουν και άλλοι άνθρωποι θα διαβάσω πάλι ένα απόσπασμα του Σάντι της Μάριαν Ουίλιαμσον, το οποίο νομίζω ότι βρίσκεται πολύ μεγάλο μέρος του πόνου που υπάρχει για το σώμα και γενικότερα. Ο βαθύτερος φόβος μας δεν είναι ότι είμαστε ανεπαρκείς. Ο βαθύτερος φόβος μας είναι ότι έχουμε αμέτρητη δύναμη. Είναι το φως μας και όχι το σκοτάδι μας που μας τρομάζει. Είσαι ένα παιδί του Θεού. Όταν το παίζεις μικρός, δεν προσφέρεις στον κόσμο. Δεν υπάρχει τίποτα το φωτισμένο στο να συρρυκνώνεσαι, ώστε οι άλλοι γύρω σου να μην νιώσουν ανασφαλείς. Γεννηθήκαμε για να εκδηλώσουμε τη δόξα του Θεού που βρίσκεται μέσα μας. Δεν υπάρχει απλά μέσα σε κάποιους από εμάς, αλλά σε όλους μας. Και όταν επιτρέπουμε στο δικό μας φως να λάμψει, υποσυνείδητα επιτρέπουμε και στους άλλους να κάνουν το ίδιο. Όσο απελευθερωνόμαστε από το φόβο μας, η παρουσία μας αυτόματα απελευθερώνει τους άλλους. Πόσο σημαντικό είναι αυτό. Γεια σας. Καλώς ορίσατε. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό Instagram Live. Δεν θυμάμαι σχεδόν πώς γίνεται. Είμαι χεσμένη πάνω μου, πραγματικά έλεγα να το ακυρώσω, μέχρι τελευταία στιγμή ήμουν σε φάση όχι. Και δεν ξέρω γιατί το κάνω. Βασικά το γιατί το κάνω είναι πολύ σημαντικό. Ξεκίνησε όλο αυτό με την επίθεση κατά της Ιωάννας Τούνη και το δημόσιο θυλασμό κτλ. Και για το πόσο έχουμε μάθει να μισούμε το σώμα μας, να μην το εμπιστευόμαστε, να μην το αγαπάμε, να έχουμε κακή σχέση μαζί του από μικρά παιδιά και τις φυσιολογικότατες λειτουργίες όπως είναι το σεξ, ο θυλασμός, οτιδήποτε, η τροφή, το φαγητό, να τρώμε και αυτό είναι κακό, να τρώμε είναι κακό, το να μην τρώμε πάλι είναι κακό κτλ. Και όλο αυτό ξεκίνησε με αφορμή αυτού, αλλά το σκεφτόμουν γιατί είναι ένα θέμα το οποίο το συζητάω τελευταία με πάρα πολλούς ανθρώπους, μάλλον επειδή είναι καλοκαίρι και επειδή πονάει βαθιά μέσα στην καρδιά. Είπα να μοιραστώ τις δικές μου ιστορίες, τις δικές μου εμπειρίες και πραγματικά έστω και ένας άνθρωπος από τις ιστορίες μου να πάρει κάτι, να δει κάτι διαφορετικά ή να τον βοηθήσει με οποιονδήποτε τρόπο, θα είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Αν δεν μοιράζεσαι τις ιστορίες και όλα αυτά που σου έχουν συμβεί και έχεις συνειδητοποιήσει και άλλαξες και τα άλλαξες και έχεις διαφορετικά αποτελέσματα, νομίζω ότι αυτή η γνώση, όλα αυτά που έμαθες σαπίζουν και πάνε χαμένα. Οπότε γι' αυτό το κάνω αυτό το live, αν και δεν έχει σχέση με το marketing ή μήπως έχει, ξαναλέω, γιατί όλα τα συνδέω με το marketing, οπότε δεν θα συνέδεα το σώμα με το marketing. Γεια σας λοιπόν όσοι είστε εδώ. Μου είναι λίγο δύσκολο εδώ πέρα που το έχω βάλει το κινητό να βλέπω σχόλια και τέτοια, ωστόσο please σχολιάστε, γράψτε και τα λοιπά, ό,τι θέλετε. Και πραγματικά εκτιμώ και ευχαριστώ τόσο πολύ που είστε εδώ. Λοιπόν, αυτό το θέμα πονάει πάρα πολύ, γιατί ήμουνα σε όλη μου τη ζωή με την ταμπέλα της χοντρής. Γενικά θα έχω trigger λέξεις, disclaimer τεράστιο, δεν θα δώσω καμία συμβουλή διατροφική και τα λοιπά, ούτε καν οτιδήποτε κι αν πω είναι οι δικές μου ιστορίες, τα δικά μου πιστεύω, ο δικός μου τρόπος που βρήκα για να χάσω 26 κιλά και τα λοιπά και δεν είμαι διατροφολόγος, το είπα, δεν είμαι ψυχοθεραπεύτρια, δεν είμαι τίποτα από όλα αυτά, είναι
απλά φίλτραρε οτιδήποτε και αν πάρεις από εδώ πέρα στο δικό σου. Νομίζω ότι η γνώση, τα συμπεράσματα στα οποία κατέληξα τέλος πάντων και για τις περιοριστικές πεποιθήσεις και όλα αυτά, μπορεί να βοηθήσουν μόνο και μόνο να αφυπνίσουν με κάποιο τρόπο όποιον είναι έτοιμος, όποιον θέλει, όποιον. Okay. Οπότε όλες αυτές τις λέξεις που θα χρησιμοποιώ, χοντρή, χοντρός κτλ. Είναι trigger, είναι δικές μου, είναι για μένα, εντάξει. Εγώ τις έλεγα στον εαυτό μου. Δεν έχει να κάνει με κανέναν άλλο. Ναι, λοιπόν, από πάρα πολύ μικρή άκουγα μέσα στο σπίτι μου από αγαπημένο συγγενικό μου πρόσωπο που έχει σήμερα και τα γενέθλιά του. Χρόνια πολλά, σε αγαπώ πολύ, αν βλέπεις. Άκουγα είσαι χοντρή. Χοντρή αυτό. Ήταν το χαϊδευτικό μου, ας πούμε, το χοντρή. Όσα κιλά και να ήμουν, δεν είχε καμία σχέση. Πόσα κιλά και να ήμουν, δεν είχε σχέση με το σώμα μου. Ήτανε αυτό, χοντρή. Είσαι χοντρή. Και από το γυμνάσιο και όλας είχα πάρα πολλά προβλήματα με το σώμα μου. Αισθανόμουν full χοντρή όλη την ώρα. Γιατί άραγε. Όσα κιλά και να ήμουνα, αισθανόμουν ότι είμαι πάντα παχύτερη από τις φίλες μου. Όλες οι άλλες είναι πανέμορφες και εγώ κοίτα πως είμαι. Γιατί είμαι έτσι? Βλέπω τώρα φωτογραφίες μου που ήμουν αδύνατη και αισθανόμουν τόφαλος. Πραγματικά αισθανόμουν πάρα πολύ χάλια. Δεν ήθελα να κοιταχτώ στον καθρέφτη. Είχα πάρα πολύ άσχημη σχέση με τον καθρέφτη και ιδού και εξού. Και το shoot the mirror έχει να κάνει και με αυτό. Το πυροβόλο τον καθρέφτη. Σπάσε τον καθρέφτη γιατί δεν είσαι το είδωλο, δεν είσαι η αντανάκλαση, αυτό που σου έμαθα να είσαι, οι ταμπέλες σου κτλ. Δεν είσαι αυτό που εσύ βλέπεις τον καθρέφτη, είσαι πολλά περισσότερα που εσύ έμαθες μάλλον να βλέπεις στον καθρέφτη. Γιατί εγώ είχα μάθει να βλέπω ότι δεν είμαι αρκετή, ότι δεν είμαι όμορφη, ότι δεν είμαι αδύνατη, δεν είμαι αρκετά αδύνατη, αρκετά όμορφη, αρκετά έξυπνη, αρκετά το ένα. Πάντα υπήρχαν κάποια στάνταρ στα οποία δεν τα φτάνα, ήμουνα παρακάτω, είχα περισσότερα κιλά, χαζή και τα λοιπά, πάρα πολλές. Όλες αυτές λοιπόν είναι πεποιθήσεις, δηλαδή είναι κάποια πιστεύω τα οποία καλλιεργήθηκαν για τον οποιοδήποτε λόγο μέσα μας και τα θεωρούμε την απόλυτη αλήθεια. Μπορεί να τα ακούσαμε, μπορεί να συγκρίναμε, να βγήκε αυτό το συμπέρασμα επειδή βλέπαμε γύρω μας στη τηλεόραση, στη Μενεγάκη, παντού διαφορετικά μοντέλα. Μπορεί διαφορετικούς τύπους, δηλαδή ανθρώπων που αξίζουν, αυτοί που αξίζουν είναι με αυτόν τον τρόπο. Είναι αδύνατοι, έχουν λεφτά, είναι τέτοιο. Εσύ δεν είσαι όλα αυτά ή νομίζεις ότι δεν είσαι όλα αυτά, οπότε δεν αξίζεις εσύ. Τα τραύματα, απορρίψεις, χιλόπιτες, κουβέντες μεταξύ των φιλενάδων. Θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά μία φίλη μου, η οποία της είχα πει ότι θέλω να ασχοληθώ με τη γυμναστική και να γίνω καθηγήτρια γυμναστικής κάποια στιγμή στο δημοτικό, και είχε βάλει τέτοια γέλια και έκανε εσύ θα κάνεις γυμναστική, έχεις δει πως είσαι? Και το είχα πάρει και ακόμα το θυμάμαι, το είχα πάρει πάρα πολύ κατάκαρδα και προσωπικά, γιατί έτσι γίνεται σε αυτές τις ηλικίες. It's okay. Και τώρα δηλαδή γίνεται, αλλά ok. Και θυμάμαι άλλη μία συζήτηση με φίλες μου, τις κολλητές μου, που συζητούσαμε για το ποια είναι τα ιδανικά κιλά και το ωραίο σώμα κτλ. Και λέγανε ότι η τάδε είναι πάρα πολύ αδύνατη. Ναι, αλλά η τάδε είναι πολύ χοντρή. Ναι, αλλά ποια είναι από την παρέα που είναι normal? Γλυκούλα, εγώ είχα πει, εγώ νομίζω ότι είμαι στα κανονικά μου κιλά. Και με κοιτάνε όλες έτσι και μου λένε, καλά, έχεις δει πως είσαι? Εσύ κανονικά κιλά, δεν έχεις καταλάβει ότι είσαι χοντρή?
Το οποίο το βλέπω τώρα φωτογραφίες και λέω, ωραία, ειλικρινά, καταρχάς τι έκανα παρέα. Τέλος πάντων, είναι άλλη ιστορία αυτή. Γενικά, πώς επιλέγουμε τους φίλους μας, και ειδικά όταν είμαστε παιδιά, it's okay, για κάποιο λόγο έχουν έρθει, κάποια μαθήματα έχουν έρθει να μας δώσουν και it's okay. Πολύ ταμπέλα και πραγματικά πάρα πολλές δίαιτες. Δίαιτα, την πρώτη μου δίαιτα την άρχισα τρίτη λυκείου και μετά ήμουνα τρίτη λυκείου, μετά δεύτερο έτος, κάθε 2 χρόνια σχεδόν έμπαινα σε δίαιτα. Ναι, γλυκούλες, ξέρεις τι, ειλικρινά, για κάποιο λόγο γίναν όλα, ειλικρινά μου δείχνανε αυτό που είχα μέσα μου και θα μπορούσα, γιατί έτσι λειτουργούν οι πεποιθήσεις, ότι άμα δεν το πίστευα εγώ αυτό για τον εαυτό μου, απλά θα μου είχε περάσει από το ένα και θα είχε βγει από το άλλο. Άμα δεν πίστευα για μένα ότι είμαι χοντρή, απλώς μου επιβεβαιώνανε αυτά που ήδη πίστευα, γιατί έτσι λειτουργεί το μυαλό. Πιστεύουμε κάτι, γίνεται οι σκέψεις μας οδηγούν στα συναισθήματά μας, με είπαν χοντρή, δεν αξίζω, άρα νιώθω χάλια, ντροπή κτλ. Και τα συναισθήματά μας οδηγούν στην πράξη ή την απραξία. Είτε να μην βάλω μπουκιά στο στόμα μου ξανά, είτε να φάω τα πάντα κτλ. Και οδηγούν στα αποτελέσματα που έχουμε. Κατερίνα, έτεροβελτίωση τώρα, ναι, μετά το live να μιλήσουμε. Λοιπόν, και άμα λοιπόν, και αυτό έχει να κάνει και με το σχολιασμό του ξένου σώματος, ο οποίος είναι πάρα πολύ κακός και ίσως να το δούμε πιο μετά, που ωστόσο, άμα εμένα δεν με πήρα, άμα εγώ μέσα μου δεν το είχα αυτό το, όποιος έχει τη μύγα μοιάζεται, είναι πάρα πολύ αλήθεια, άμα δεν το πίστευα μέσα μου αυτό. Είναι σαν να μου έλεγε κάποιος ότι έχεις σκοτώσει κάποιον. Θα έλεγα, what? Όχι, δεν έχω σκοτώσει. Και θα γέλαγα. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει σε οτιδήποτε μας πειράζει, οτιδήποτε μας κάνει trigger. Είναι ουδέτερα πράγματα, μία φράση ρε παιδί μου, λέξεις, που εμείς δίνουμε νόημα σε αυτά, σύμφωνα με τα δικά μας φίλτρα, σύμφωνα με τις δικές μας πεποιθήσεις, σύμφωνα με τα δικά μας τραύματα, σύμφωνα με όλα αυτά που μάθαμε για τον εαυτό μας. Με οποιονδήποτε τρόπο. Και σε αυτό θέλω να πω ότι πραγματικά δεν φταίει κανείς. Δεν φταίει κανείς. Δηλαδή δεν φταίνε ούτε οι γονείς, ούτε... Δεν υπάρχει φταίξιμο. Πραγματικά δεν πιστεύω ότι δεν υπάρχει φταίξιμο, ότι υπάρχει απλώς ευθύνη την οποία αναλαμβάνεις κάποια στιγμή. Αλλά φταίξιμο δεν υπάρχει, γιατί όλοι... Κανείς δεν ξυπνάει και λέει θα είμαι μαλάκα σήμερα ή θα είμαι κακός ή θα πληγώσω τον τάδε και την τάδε ή θα πω κακία. Όλοι για καλό νομίζουν ότι τα κάνουν όλα και πραγματικά όλοι για καλό νομίζουν ότι τα κάνουν και πραγματικά έτσι όπως μάθανε τα ίδια περνάνε οι γονείς και τα λοιπά, αυτά που μάθανε περνάνε. Και it's okay, γιατί δυστυχώς δεν τα μάθανε καλά, πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Και γενικότερα όλη την ώρα αλλάζει η γνώση και όλα αυτά που ξέρουμε, επιστημονικά δεδομένα, βγαίνουν συνέχεια καινούρια πράγματα όσον αφορά στις δίαιτες, για παράδειγμα. Συνέχεια, τη μία μέρα βγαίνει ότι δεν είναι αυτό το που ξέρουμε, ότι το υγιές και το ισορροπημένο είναι τακτά γεύματα κτλ. Τώρα έχει βγει και λέει ότι όχι, άλλες έρευνες που λένε ότι όχι, δεν είναι αυτό. Γιατί έτσι την ινσουλίνη σου και το κάτι, δεν ξέρω, όλη την ώρα το χαλάς το μεταβολισμό σου και με αυτόν τον τρόπο υπάρχει inflammation στο σώμα σου κτλ. Ό,τι έχουμε μάθει στα σωστά, δηλαδή το πρωινό ότι είναι το πιο σημαντικό γεύμα της ημέρας για παράδειγμα, τώρα βγαίνουν και λένε ότι όχι, αυτό ήταν μια καμπάνια marketing της Kellogg's, η οποία εμπεδόθηκε στους ανθρώπους, τα οποία δεν λέω είναι σωστά, είναι λάθος, ο καθένας να ψάξει και να βρει και να γκουγκλάρει, δεν είμαι διατροφολόγος, δεν δίνω συμβουλές, δεν,
Απλώς άμα δείτε τι υπάρχει από επιστημονικά δεδομένα που βγαίνουν συνέχεια και συνέχεια, ό,τι και αν κάνουμε μέχρι αυτή τη στιγμή μπορεί να είναι λάθος. Και ό,τι και αν κάνουμε μπορεί να είναι 100% φυσιολογικό και σωστό. Δηλαδή δεν υπάρχει. Και έτσι λειτουργεί και η επιστήμη. Δεν ξέραμε ότι υπάρχουν στον αέρα μικρόβια, ξέρω εγώ. Δεν το ξέραμε αυτό το πράγμα. Και είναι ok, δεν θα κατηγορήσει κανένας γιατί ή εμάς που μας βάζανε π.χ. στο αυτοκίνητο χωρίς ζώνη όταν ήμασταν παιδιά κτλ. Αυτό ξέρανε μέχρι εκείνη τη στιγμή. Ωραία. Λοιπόν, ναι. Για... Τι έλεγα, υπάρχει μια μύγα εν τω μεταξύ μου, έχει αποσυντονίσει. Θέλω να δείξω κάτι πριν το χωρίσω. Θέλω να δείξω αυτό. Αυτό λοιπόν ήμουνα εγώ. Ναι, Ιωάννα, δεν το κάνουν όλοι για καλό. Κάποιοι θέλουν να πληγώσουν, είναι ήδη πληγωμένοι. Ακόμα και γι' αυτό. Το να θέλουν να πληγώσουν γιατί είναι πληγωμένοι. Και αυτό φυσιολογικό είναι. It's okay. Το θέμα είναι εγώ τι κάνω. Άμα μου πει κάποιες πάχινες και εγώ σκεφτώ μέσα μου, γιατί αυτό έκανα. Μου έλεγε άλλες πάχινες, η μαμά μου είχε πάχινες, και ήμουν σε φάση, δεν μ' αγαπάς, δεν με βλέπεις, δεν αξίζω για σένα, μόνο για το σώμα, μόνο τα κιλά σκέφτεσαι, έχω κάνει τόσα πράγματα, να ορίστε, έχω πάρει βραβείο και σένα δεν σε νοιάζει, σε νοιάζει μόνο για το σώμα μου και τα κιλά ή μόλις γέννησα και εσύ μου λες για το σώμα μου κτλ. Το οποίο ναι, έτσι είναι ok και ταυτόχρονα είναι αυτό που βλέπει ο άλλος και είναι δικό του. Είναι δικό του. Το να θυχτώ εγώ για όλα αυτά είναι δικό μου. Μπορώ να φιλτράρω την πληροφορία άμα ξέρω ότι έτσι συμβαίνει και ότι υπάρχει ένα κλάσμα του δευτερολέπτου που μπορώ να φιλτράρω και να εξασκήσω τον εαυτό μου. Ό,τι παίρνω μέσα να το φιλτράρω και να το γυρίζω και να το αλλάζω. Άμα από τη στιγμή που υπάρχει μέσα με αυτό το δεν με βλέπουν, μόνο για τα κιλά νοιάζονται κτλ. Που υπήρχε αυτό μέσα μου, οτιδήποτε και να μου έλεγε άλλος, έτσι αντιδρούσα. Αντιδρούσα άσχημα. Που by the way, εγώ και αδυνάτησες να μου λέγανε και πόσο όμορφη είσαι να μου λέγανε, πάλι το γύριζα στο αρνητικό και έτρωγα περισσότερο π.χ. Ή γιατί δεν πίστευα μέσα μου ότι εγώ είμαι για να είμαι όμορφη. Όχι. Γιατί όμορφες είναι χαζές. Οι όμορφες, οι περιποιημένες, είναι επιφανειακές. Είναι γλάστρες, μαϊντανοί. Η εξωτερική ομορφιά δεν μετράει. Μόνο το εσωτερικό, μόνο το μέσα σου. Εσύ διαβάζεις, είσαι καλή μαθήτρια, δεν μπορείς να είσαι και όμορφη. Δεν είναι ασφαλές για μένα να είμαι όμορφη. Σε περιόδους παλιά, όταν ήμουν μικρότερη, που μπορεί να είχα βαφτεί, να είχα ντυθεί, να είχα βγει έξω, έχουν συμβεί πολλά περιστατικά τα οποία πιστεύω ότι έχουν συμβεί στο 99% των γυναικών και τα οποία δεν τα λέμε. Όπως για παράδειγμα, να μου πιάσει τον κόλο κάποιος μέσα, γυμνάσιο τώρα, να μου πιάσει τον κόλο, συγγνώμη για το μποπό, μέσα στο λεωφορείο π.χ. Και εγώ να κλειστώ, να φοβηθώ, να μην ξέρω πώς να αντιδράσω και να το πάρω πάνω μου, να το πάρω ενοχή, ότι εγώ φταίω. Δεν είναι ασφαλές για μένα να βγαίνω έτσι, γιατί φτιάχτηκες. Όχι μίνι και τέτοια, δεν υπήρχαν αυτά. Γιατί φτιάχτηκες. Με το σώμα γενικά πάρα πολλά κακοποιητικές σχέσεις. Πολλά της ασφάλειας και αυτό που είπα και για την τούνη είναι το ίδιο ακριβώς πράγμα. Μην έχεις εμπιστοσύνη στο σώμα σου. Βγαίνεις, κάνεις οτιδήποτε θέλεις με το σώμα σου. Εσύ φταίς. Να μην ντυνόταν έτσι. Να μην... Πού ήτανε... θυμάμαι άσχετο, αλλά θυμάμαι από το Γρηγορόπουλο. Γιατί ήταν στα Εξάρχεια μικρό παιδί.
ή γιατί βγήκε έτσι ντυμένη, καλά κάνανε και την βιάσανε, καλά κάνανε και τα ήθελε ο κόλος της. Πω. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο θα κάνω μια πολύ μεγάλη αποκάλυψη, την οποία την έχω ξανακάνει στο Facebook βέβαια, παλιότερα, ότι στην πρώτη και δευτέρα λυκείου, drum rolls please, πρώτη και δευτέρα λυκείου είχα μια κακοποιητική σχέση, όπου ήταν κακοποιητική σχέση. Ήταν 2 χρόνια μεγαλύτερος, ήταν ενήλικας, εκείνος ουσιαστικά ήταν 18. Εγώ ήμουν από στο 15, γιατί έχω πάει και 5,5 σχολείο. Και πρώτη δευτέρα λυκείου λοιπόν είχα έναν άνθρωπο στη ζωή μου, ο οποίος με χτύπαγε, μου τράβαγε από τα μαλλιά και μου βγάζε τούφες και διάφορα άλλα πράγματα. Σε αυτή λοιπόν τη σχέση ένιωσα στο πετσί μου πώς είναι να μην έχεις εμπιστοσύνη στο σώμα σου καθόλου, πώς είναι εσύ να φταίς για ό,τι και αν κάνει ο άλλος, να φταίς εσύ για οτιδήποτε και αν κάνεις εσύ να φταίς και ό,τι κάνει ο άλλος, πάλι εσύ να φταίς. Πώς είναι το να γίνεται σκηνικό κακοποίησης μέσα στο δρόμο και εγώ ξαναλέω ανήλικη 15 χρονών να με τραβάει από το μαλλιάκι, να με σέρνει και να μην σταματάει κανείς για να κάνει τίποτα, κανείς, καθηγητές να βλέπουνε, να με σέρνει από τη μία άκρη του προαυλίου στην άλλη και να μην κάνουν τίποτα, και γενικά το όλο αυτό, το πώς δεν βγαίνεις από μια τέτοια σχέση, επειδή είναι τεράστιο το εσύ φταίς, το τάθυλο κόλλος, το ας πρόσεχες, το μα δεν τον έβλεπες πως ήτανε, δεν είχες καταλάβει ότι κάνει μπάφους, δεν είχες καταλάβει ότι ήταν κολόπεδο, δεν είχες, εσύ καλή μαθήτρια, άριστη σημειοφόρος, πώς έμπλεξες με αυτόν, εσύ φταίς. Ή το κανείς να μην θέλει να εμπλακεί σε αυτό και είσαι μόνη σου. 15 χρονών. Μια χαρά, όλα γίνανε πραγματικά όλα γίνανε για καλό. Είναι εξαιρετική αυτή η εμπειρία, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι πάρα πολλές γυναίκες έχουν αντίστοιχες εμπειρίες. Έχουμε αντίστοιχες εμπειρίες με το σώμα μας αυτοβιασμού. Δηλαδή, να καθόμαστε σε ανθρώπους που δεν θέλουμε, μόνο και μόνο επειδή, έλα μωρέ, ήρθε στο σπίτι, τώρα έκανε το σοδρόμο, ή έλα μωρέ, ας κάνουμε κάτι, εντάξει, ήρθε, θυμάμαι έναν που είχε έρθει από τη Γαλλία για να με δει, εντάξει, χωρίς να θέλω εντωμεταξύ, εντάξει μωρέ, δεν είναι τίποτα. Πράγματα τα οποία θα σκεφτούν τώρα και λέω, what the fuck. Καμία σχέση με το σώμα, καμία σχέση, ήταν όλο μυαλό. Υπάρχουν κάτι memes που κυκλοφορούν που έχουν έναν μπρατσωμένο, γραμμωμένο άντρα και δίπλα του έναν καχεκτικό με ένα τεράστιο μυαλό και λέει και διαβάζει βιβλία και λένε όπου δίνεις το χρόνο σου, κάτι τέτοιο, ότι και καλά το μυαλό είναι το σημαντικό, άσε το σώμα. Δεν υπάρχει δηλαδή και τα δύο και να έχεις ωραίο σώμα, γυμνασμένο. Δεν υπάρχει το νους υγιής εν σώματι υγιές. Μόνο το μυαλό, μόνο διάβαζε. Μόνο διάβαζες η ασπασία, μόνο αυτό κάνε. Όχι, τι το θέλεις τα υπόλοιπα. Τι θέλεις μήνυ να φορέσεις. Κάτσε καλά. Και αυτό είναι μια φοβία που περνάμε και στα παιδιά μας. Εγώ το βλέπω. Καταρχάς το βλέπω σε συγγενικά πρόσωπα που είναι σε φάση αστείου και λένε τα καλά κορίτσια δεν φοράνε μίνι και κάτι τέτοια πράγματα σε φάση αστείου και καλά. Και εκείνη την ώρα πετάγουν και λένε ό,τι θέλουν φοράνε τα καλά κορίτσια.
Καταρχάς, όλα τα κορίτσια είναι καλά. Δεν τι σημαίνει καλό κορίτσι. Αλλά το βλέπω και σε μένα ότι φοβάμαι π.χ. να κάθεται η Αγγέλικα με ανοιχτά τα πόδια π.χ. Θα της πω κλείσε τα πόδια σου. Το βλέπω πως περνάει. Είναι φόβος. Φόβος ότι θα σε δουν και θα σου κάνουν κακό. Και είναι πολύ φυσιολογικό να φοβάμαι γιατί από τη στιγμή που είναι έτσι η κατάσταση γύρω μας. Δηλαδή δεν είναι φταίξιμο το ότι φοβάται το παιδί, το σώμα του επειδή εγώ φοβάμαι ή εγώ ότι φοβόμουν την ομορφιά και τα λοιπά επειδή φοβόντουσα. Είναι οκ. Προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε και να προστατεύσουμε όσο μπορούμε τα παιδιά και τα παιδιά τα ίδια, οτιδήποτε και να τους πούμε, μπορούν να το μεταφράσουν τελείως διαφορετικά στο μυαλό τους. Δηλαδή, μπορεί να φοράει η Αγγέλικα μία κορδέλα π.χ. και να έρθει να μου πει με χαρά και να μου πει «Μαμά, δεν είμαι όμορφη». Και να της πω «Ναι, παιδί μου, είσαι πολύ όμορφη και είσαι όμορφη κάθε μέρα». Και αυτό μπορεί να το μεταφράσει εκείνη τη στιγμή, γιατί το έχω δει να συμβαίνει, και να το μεταφράσει εκείνη τη στιγμή και να πει «Α, δεν είμαι όμορφη ούτε τώρα, ούτε καμία στιγμή». Ή η Μελίτα, για παράδειγμα, για κάποια περίοδο είχε συνδέσει το «είσαι όμορφη» με το «φοράω φόρεμα». Το οποίο ειλικρινά δεν έχω ιδέα πώς προέκυψε, γιατί δεν είναι ότι είχαμε κάτι συζητήσει ή κάτι οτιδήποτε. Και έλεγε, δεν φορούσε τίποτα άλλο από φόρεμα, δεν αρνιότανε, δεν ήθελε να φορέσει τίποτα άλλο. Και έλεγε, «Μαμά, εσύ δεν είσαι όμορφη, δεν φοράς φόρεμα». Η Αγγέλικα, εσύ δεν είσαι όμορφη, δεν φοράς φόρεμα. Και το είχε συνδέσει έτσι. Οπότε, το πώς συνδέουν τα παιδιά αυτό που θα πω, πώς το μεταφράζουν, ειλικρινά δεν θα το μάθουμε ποτέ. Δεν ξέρω. Ο καλύτερος γονιός του κόσμου σκατά θα τα κάνει. Τραύματα θα δημιουργήσει. Δεν έχουμε ιδέα πώς θα μεταφράζουν τα παιδιά και γιατί. Οτιδήποτε για να τους πούμε. Γι' αυτό λέω ότι δεν έχει να κάνει με φταίξιμο. Άλλο η ευθύνη και άλλο να δούμε γενικά μια κοινωνική ευθύνη. Γενικά ατομικά ο καθένας να πάρουμε την ευθύνη των σκέψεων, της εξάσκησης, του να εξασκούμε όλα αυτά τα πράγματα κτλ. Π.χ. όσον αφορά τώρα στο πώς μεγαλώνουμε, εντάξει, γιατί και εγώ το κάνω ακόμα με τα παιδιά, το ξέρω, το αλλάζω, το εξασκώ κτλ. Ταμπέλες στα τρόφιμα, ταμπέλες στο οτιδήποτε, κακό φαγητό, σοκολάτα, κακό. Και ταυτόχρονα για επιβράβευση άμα έχει κάνει, άμα σταματήσεις τώρα να φωνάζεις, θα σου δώσω ένα γλυφιτζούρι. Δηλαδή, είναι πραγματικά παράλογο το πώς μεγαλώνουμε τα παιδιά. Και μεγαλώσαμε κι εμείς, αλλά και εμείς πώς μεγαλώνουμε τα παιδιά. Η πιπίλα, το μπουκάλι, το βούλωσέ το. Η πιπίλα με την έννοια του μην εκφράζεσαι, θάψτα, μην ουρλιάζεις. Όχι, επειδή είσαι μωρό και ουρλιάζεις. Όχι, δεν θα κάτσω να βρω τι έχεις, θα σου βάλω μία πιπίλα για να σταματήσεις να εκφράζεσαι, για να βρεις κάτι να απασχολείσαι, η οποία πιπίλα γίνεται τσιγάρο, αλκοόλ, οτιδήποτε θα καλμάρει αυτό που νιώθεις. Μη διαχειριστείς αυτό που νιώθεις, μη μάθεις να διαχειρίζεσαι τα συναισθήματά σου. Μη μάθεις να ζεις με τον πόνο και να τον ξεπερνάς. Πονάς, βούλωσέ το, φάε το γλυφιτζούρι. Βαριέσαι, κάνε αυτό, φάε γλυφιτζούρι. Άνοιξε παιδικά, το οποίο είναι απολύτως φυσιολογικό, ξαναλέω, το κάνω και εγώ σε πολύ μεγάλο βαθμό και it's okay. Δεν το λέω για να ενοχοποιήσω κανέναν τώρα. Τα ξέρω και τα κάνω γιατί υπάρχουν πολύ δύσκολες στιγμές. Γιατί κάτι άλλο τρέχει εκείνη την ώρα και δεν μπορώ να σταματήσω. Οκ. Και ταυτόχρονα μαθαίνουμε αυτό. Μαθαίνουμε από μικρά το κακό. Το κακό γλυκό και το καλό οτιδήποτε, το καλό μπρόκολο, το οποίο δεν ισχύει. Δηλαδή, στο σπίτι μπορεί να δίνουμε ταμπέλες στα τρόφιμα καλό-κακό, στη δίαιτα δίνουμε ταμπέλες στα τρόφιμα καλό-κακό, όχι σε όλες τις δίαιτες, σε κάποιες καλό-κακό κτλ.
και ταυτόχρονα όλα τα παραμύθια, όλα τα παιδικά, οτιδήποτε υπάρχει που βλέπουν τα παιδιά, έχει μέσα γλυκά. Φίλε, πραγματικά αυτό όταν το συνειδητοποιείς, έχει μέσα γλυκά και μιλάει για φτωχούς. Είναι όλοι φτωχοί, οι φτωχοί οι καλοί, το συνδέω με τα υπόλοιπα του προφίλ μου, και έχει όλο γλυκά, γλυκά παντού. Δηλαδή είναι ελάχιστα τα βιβλία που δείχνουν τον μπρόκολ και πάλι το δείχνουν, δεν το δείχνουν στο context το φυσιολογικό, το δείχνουν επίτηδες για να το δείξουν. Αρχίστε να το παρατηρείτε αυτό, ρε φίλε, πραγματικά τι προγραμματισμός γίνεται στα πιτσιρίκια από 0 χρονών με τα γλυκά παντού. Βιβλία, παραμύθια, παιδικά, όλα έχουν μέσα γλυκά, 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 γλυκά. Λοιπόν, γενικότερα συνειδητοποίησα ότι εγώ έτρωγα γιατί δεν ήμουν καλά. Πάρα πολύ ωραίο. Η εικόνα μου ή έξω πραγματικά ήταν σε μένα η εικόνα μου ή μέσα. Δηλαδή, το γεγονός ότι ήμουνα έτσι έξω καθρέφτιζε αυτό που είχα μέσα. Και τώρα που το σκέφτομαι, όσο στη ζωή μου είχα δυνατήσει χωρίς δίαιτα, χωρίς οτιδήποτε, φυσικά, με φυσικό τρόπο, ήταν επειδή ήμουνα καλά. Στο Εράσμους, που είχα πάει στην Ισπανία, που περνούσα υπέροχα, αδυνάτιζα με φυσικό τρόπο. Όταν όμως δεν ήμουνα καλά απ' έξω, πάντα πάχαινα απ' έξω, μέσα βασικά. Πάντα πάχαινα. Φυσικά και αλλάζει, εννοείται ότι αλλάζει. Το θέμα είναι, έκανα δίαιτες, εντάξει, και έμπαινα στο mindset του τώρα κάνω δίαιτα. Αυτό για μένα είναι απαγορευμένο. Αυτό δεν το τρώω. Αυτό τέλος. Και γινόμουν μαχήμη. Δηλαδή σε 3 μήνες μπορεί να είχα χάσει 10 κιλά έτσι. Δεν είχα κανένα πρόβλημα. Δεν έτρωγα τίποτα. Δηλαδή είχε η δίαιτα μέσα να φάω στις 11 η ώρα. Όχι, εγώ δεν θα φάω. Θα είχα περισσότερα κιλά. Και το έκανα. Δηλαδή ήμουν πραγματικά μαχήμη όταν έμπαινα στο mindset της δίαιτας. Έμπαινα στο mindset της δίαιτας, τα χανά και φυσικά μετά τα ξαναπαίρνα. Γιατί είναι σαν να χαιρόμουνα και να έβαζα τον εαυτό μου σε μια διαδικασία. Μην κατουρίσεις όλη μέρα, μην κάνεις αυτό που έχει ανάγκη το σώμα σου και το βράδυ, μπράβο, χειροκρότημα που δεν το έκανες. Μπράβο σου, για 3 μήνες δεν κατούρισες. Μπράβο σου. Παιδιά, πραγματικά είναι ακριβώς το ίδιο. Μιλάμε για μια φυσική ανάγκη του σώματος, την οποία δεν έχουμε μάθει δεν θυμάμαι πώς το λένε, το σύστημα το πεπτικό, το σύστημα τα τσίσα και τα κακά. Είναι ανεξάρτητο από το μυαλό, δηλαδή δουλεύει μόνο του. Δηλαδή αν κάποιος πέσει σε κόμμα, συνεχίζει αυτό να λειτουργεί μόνο. Είναι σαν την καρδιά που συνεχίζει να λειτουργεί. Ανεξάρτητα άμα σκεφτώ εγώ να σταματήσει ή να χτυπάει η καρδιά. Το ίδιο γίνεται και για το γαστρεντερικό, δεν είμαι σίγουρη. Τα τσίσα και τα κακά. Συνεχίζουν λοιπόν, είναι φυσική διαδικασία. Την πείνα δεν έχουμε μάθει με τον ίδιο φυσικό τρόπο να την αντιμετωπίσουμε. Δεν έχουμε μάθει. Εγώ δεν είχα μάθει. Εντάξει, εγώ. Δεν είχα μάθει να ακούω το σώμα μου και να λέω πεινάω. Τώρα εγώ πεινάω. Και αν ναι, γιατί πεινάω. Γιατί φαγητό πεινά. Τι θέλει το σώμα μου να φάει. Είτε
το είχα βάλει σε ταμπέλες ότι π.χ. κάθε βράδυ και συνήθειες, κάθε βράδυ τρώω delivery, κάθε βράδυ παραγγέλνω από εκεί. Είναι η μοναδική χαρά της ζωής μου, φίλε. Είναι η μοναδική χαρά της ζωής μου το delivery. Όλη η μέρα περνάω σκατά, δεν λύνω τα προβλήματά μου, δεν τα αντιμετωπίζω, τα κρύβω όλα κάτω από το χαλί. Κρύβω κάτω από το χαλί τα πάντα, ό,τι με ενοχλεί κτλ. Ή απλά γκρινιάζω όλη μέρα, χωρίς όμως να τα αντιμετωπίζω. Εγώ γκρίνιαζα, θύμα, full, drama queen, full, γκρίνια full, όλοι οι άλλοι μου φταίγανε. Όλοι, τοξικοί, όλοι γύρω μου. Μόνο εγώ ήμουν γαμάτι. Όλοι μου φταίγανε, εκτός από μένα. Εγώ ήμουν θύμα του καημένο. Κοίτα, μα τι μου έχουν κάνει, με έχουν κακοποιήσει μετά, με ευτική βία, ανέτεια και σαρική. Πω τι θύμα καημένη που μου έχουν κάνει όλα αυτά. Ζω δίπλα στην πεθερά μου, καημένη. Anyway, από τη στιγμή λοιπόν που παίρνεις την ευθύνη, πηγαίνω από το ένα θέμα στο άλλο, δεν έλυνα κανένα πρόβλημα, απλά γκρίνιαζα για αυτά και νόμιζα ότι έτσι θα λυθούν. Έλεγα μόνο ότι δεν θέλω και δεν το είχα γυρίσει, δεν το είχα στρέψει στο τι θέλω. Τι θέλω από τη ζωή μου, τι θέλω από τη ζωή μου τα επόμενα 5 χρόνια, τα επόμενα 10 χρόνια. Πού θέλω, τι θέλω να κάνω, πόσα χρήματα θέλω να βγάζω, πού θέλω να ζω, πού θέλω... Με πήγαινε ο άνεμος. Ό,τι μου συνέβαινε απλά το έπαιρνα και γκρίνιαζα γι' αυτό. Δεν έλυνα τίποτα. Και πώς τα έλυνα? Με το φαγητό. Τι έκανα? Έτρωγα. Ένιωθα ότι δεν με βλέπουν. Ένιωθα αόρατη. Όλη την ώρα για 10 χρόνια σε ένα περιβάλλον στο οποίο δεν τέριαζα ούτε κατά διάνοια και είχα μπει και προσπαθούσα να τους πείσω και να τους δείξω πόσο αξίζω και κοιτάξτε με και κοιτάξτε με. Τι έκανα? Πάχαινα. Για να πιάνω περισσότερο χώρο. Για να μπαίνω στο δωμάτιο και να νιώθω ότι με βλέπουνε. Με βλέπανε, ρε φίλε. Μου λέγανε πάχινες. Ήτανε η άμυνά μου στη διαχείριση των προβλημάτων. Αυτή ήταν η διαχείριση των προβλημάτων, το delivery. Υπέροχες εποχές, έχω περάσει πάρα πολύ ωραία, το λέω πολύ σοβαρά. Έχω φάει full ωραίο delivery. Netflix και delivery. Αυτό. Καμία διαχείριση προβλήματος. Ασπίδα για να με δεις. Κοίτα με, δες με, έχω γίνει 100 κιλά. Δεν με βλέπεις? Γιατί δεν με βλέπεις? Είμαι εδώ. Αντί να πιάσω τη ρίζα όλων αυτών που ήτανε ότι δεν διαχειριζόμουν τα προβλήματά μου και ότι ήμουνα σε ένα περιβάλλον στο οποίο δεν αισθανόμουν καλά, δεν αισθανόμουν ασφαλής, σε μια σχέση που δεν ήθελα, ανύπαρκτο, ό,τι έχει να κάνει με το σώμα, τέλος πάντων. Οτιδήποτε λοιπόν, το κομμάτι του σώματος, καμία επαφή, καμία σχέση. Το μόνο που έκανα με το σώμα ήταν να το βρίζω. Να κοιτάω στον καθρέφτη και να το βρίζω. Πώς είσαι έτσι μωρή? Πώς είσαι έτσι μωρή? Πώς είσαι έτσι μωρή? Πάλι έτσι είσαι. Ποτέ δεν θα αλλάξεις. Ή να ξεκινάω δίαιτες, ό,τι να είναι, παιδιά, ό,τι να είναι. Αυτό που είπα πριν για τη δίαιτα, το ότι μπαίνεις σε ένα mindset, η νοοτροπία της δίαιτας, μπαίνεις σε ένα mindset και ναι, την τηρείς κατά γράμμα και επιβραβεύεις τον εαυτό σου που έχεις τηρήσει κατά γράμμα. Έχεις κάνει κακό στον εαυτό σου γιατί δεν έχεις φάει, δεν έχεις ακούσει τον εαυτό σου κτλ. Και το επιβραβεύεις αυτό και βγαίνεις από τη δίαιτα και έχεις χάσει π.χ. 10 κιλά. Έχανα εγώ τα 10 κιλά, ωραία. Μου λέγανε, τι ωραία που είσαι, τι ωραία, μπράβο. Ωραία, χαιρόμουνα για 5 δευτερόλεπτα, π.χ. ή ξανάρχιζα να τρώω, που είπα πριν. Και δεν είχα λύσει τίποτα άλλο. Δεν είχε αλλάξει τίποτα άλλο. Όταν χάσω τα 10 κιλά θα κάνω Instagram. Μην πω τώρα. Δεν ήταν αυτό που δεν έκανα. Θα γίνω YouTuber. Όταν χάσω τα 10 θα
με αγαπάει ο άντρας μου. Θα κάνω σεξ. Θα βγάζω λεφτά. Θα... Καμία σχέση. Δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Και έφτανα στο τέλος της διατροφής, είχα αλλάξει πολύ ωραία και δηλαδή η αξία μου, το ότι εγώ δεν με έβλεπα, δεν είχε αλλάξει. Μέσα μου το πώς ένιωθα, η ταυτότητά μου, η ταυτότητα της χοντρής, η ταυτότητα της άχρηστης, της οτιδήποτε, δεν είχαν αλλάξει. Είχε αλλάξει μόνο το απ' έξω, είχε αλλάξει μόνο το σώμα. Και είχαν αλλάξει συνθήκες, είχαν αλλάξει οτιδήποτε, όχι. Οπότε, ασυνείδητα, ξαναγύριζα στο φαγητό, γιατί δεν είχε αλλάξει κάτι. Έλεγα εγώ, όχι, δεν θέλω να χάσω κιλά για τους άλλους. Ψέμα μούφα, μόνο για τους άλλους ήταν. Γιατί δεν είχα ρωτήσει τον εαυτό μου, γιατί θες να χάσεις κιλά. Γιατί θέλεις να είσαι 60 κιλά π.χ. και όχι 90 που είσαι τώρα. Από το γιατί δεν θέλω, γιατί εγώ έλεγα όλη την ώρα τι δεν θέλω να κολλάνε τα μπουτια μου μεταξύ τους. Δεν θέλω να υδρώνω τόσο πολύ. Δεν θέλω να μην μπορώ να παίξω με τα παιδιά. Το πιο απλό mindset shift που μπορείς να κάνεις αυτή τη στιγμή στο οτιδήποτε, και το έμαθα μέσω του NLP, είναι το από το δεν θέλω να το γυρίσεις το τι θέλεις. Όσο εστιάζεις το τι δεν θέλεις, τόσο περισσότερο πολλαπλασιάζεις αυτό που δεν θέλεις. Όταν δώσεις εντολή στο μυαλό, στο τι θέλεις, εκεί αρχίζεις να βλέπεις τα αποτελέσματα του τι θέλεις. Και βαθύς λόγους, όσο πιο βαθύς τόσο καλύτερα, δηλαδή. Και συγκεκριμένους, με εικόνες και το οτιδήποτε. Π.χ. θέλω να πάω με τα παιδιά μου όταν γίνουν 18 και 21 χρονών, να πάμε να κάνουμε το Καμίνο του Σαντιάγο, που είναι ένας μήνας περιπατητική διαδρομή, τέλος πάντων, που πας και προσκυνάς στο Σαντιάγο. Ήμουν εκεί η Εράσμου στο Σαντιάγο de Compostela στην Ισπανία και θέλω να κάνουμε το Καμίνο του Σαντιάγο μαζί με τα κορίτσια μου, να είναι ενήλικες και να επιλέξουν, να θέλουν να έρθουν με τη μαμά τους και να πάμε να κάνουμε το Καμίνο του Σαντιάγο. Πολύ ωραία. Πώς θα το κάνω αυτό? Άμα είμαι 90 κιλά, δεν θα μπορώ να περπατήσω ένα μήνα. Πολύ απλά τα πράγματα. Πρέπει να κάνω κάτι για το σώμα. Τι θέλω? Θέλω να ανεβαίνω στη σκηνή και να τραγουδάω. Τώρα μου έρχονται άσχετα. Θέλω να... παιδιά μου έρχονται πραγματικά άσχετα. Τρέχω στο μικρό σπίτι στο λιβάδι. Ό,τι να είναι παραδείγματα, το εξασκώ αυτό, να βρίσκω πιο εύκολα παραδείγματα. Τέλος πάντων, τι θέλεις? Θέλω να έχω μια απολαυστική σεξουαλική ζωή χωρίς να κουράζομαι, δεν μπορώ να ανέβω από πάνω κτλ. Θέλω να έχω αυτό, θέλω να έχω. Και αρχίσεις και τη γυρίσεις από την άλλη στο τι θέλεις να ζήσεις στη ζωή σου. Και όσα περισσότερα γράψεις, τόσο καλύτερα. Αυτό επίσης είναι μια φανταστική άσκηση για το οτιδήποτε και για τα χρήματα, για τις περιοριστικές πεποιθήσεις, για τα χρήματα κτλ. Την έχω κάνει αυτή την άσκηση. 1000 λόγοι για τους οποίους θέλω να έχω αυθονία, ή θέλω να έχω 1.000.000 ευρώ, ή θέλω να έχω να είμαι 54 κιλά, ή θέλω να είμαι... Γιατί? Και το γυρίζεις και βγάζεις και σου βγαίνουν οι αλήθειες σου και αυτά που θες εσύ. Όχι για τους άλλους, ποτέ για τους άλλους. Όταν έκανα για τους άλλους και νόμιζα ότι το κάνω για μένα, ήταν για τους άλλους. Πρώτα έπρεπε να δω εγώ τον εαυτό μου και να δω τι θέλω για τη ζωή μου. Πού πάω? Με τη δουλειά, με την καριέρα, με όλα τα υπόλοιπα. Πού βρίσκομαι, γιατί βρίσκομαι εδώ? Ένα πολύ μεγάλο μπαμ που έγινε στο μυαλό μου ήταν ένα περιστατικό όπου είχαμε πάει σε μια ταβέρνα με κάτι φίλους, καλοκαίρι, καλή ώρα. Εγώ ήμουν αντιμένη με ένα άθλιο φόρεμα
χάλια, λες και ήμουνα, τέλος πάντων, ήμουνα παχιάω, ήμουνα 90 κιλά. Τα παιδιά τρέχανε γύρω-γύρω, φωνάζανε, τσιρίζανε, εγώ ήμουνα έτσι όλη την ώρα. Και σκάει η μύτη, ένας πρώην μου, κούκλος, θεός, τον βλέπω, όπως ήταν πριν από 15 χρόνια εντωμεταξύ. Και λέω, ρε φίλε, και παθαίνω σοκ. Το πώς είμαι έτσι, το πόσο άλλαξα σε αυτά τα 15 χρόνια, στο γιατί είμαι έτσι. Ποια είναι η ζωή μου, γιατί είναι έτσι το σώμα μου, γιατί είμαι έτσι εγώ, γιατί το έχω κάνει αυτό στον εαυτό μου. Έπαθα σοκ στο πώς θα του πω γεια σου, με θυμάσαι, είμαι η Ασπασία, θυμάσαι που ήμουνα τότε καλά και ήμουν αδύνατη. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα δεν είμαι. Που by the way, ήτανε η πρώτη περίοδος τέλος πάντων, από τις περίοδους μάλλον που ήμουνα καλά και που αδυνάτιζα αυτόματα, τότε στο Εράσμους και μετά το Εράσμους, και επειδή δεν είναι αυτά για μένα, δεν είναι αυτός ο όμορφος για μένα, άλλο αυτό. Αυτός, γραμμωμένος και όμορφος και κουκλί, δεν είναι για μένα. Σιγά με γυρίσει να με κοιτάξει. Να με γυρίσει να κοιτάξει αυτός. Όχι, πάντα πιο άσχημους, πάντα πιο πολύ άσχημοι παιδιά αυτό που λέω. Πάντα κατώτερους λίγο, να είναι λίγο κατώτεροι για να μην αισθάνομαι κόμπλεξ. Αυτός είναι γραμμωμένος και γυμνασμένος. Χαζός θα είναι. Βλέπω πραγματικά. Αυτός. Για να ασχολείται με το σώμα του. Εντάξει, ξέρεις, την έχει μικρή. Ειλικρίνα, πόσες βλακίες. Γιατί I'm not good enough. I'm not good enough. Εγώ χάλια. Έλλειψη. Περιοριστικές πεποιθήσεις για το... Η εικόνα δεν μετράει, το είπαμε, τι άλλο, που by the way, όλα αυτά, η εικόνα δεν μετράει. Η εικόνα μετράει πάρα πολύ και δεν μας καθορίζει. Δεν καθορίζει την αξία μου. Άρχισα να αλλάζω όταν είπα αποδέχομαι 100% το σώμα μου αυτή τη στιγμή έτσι όπως είναι και αρχίζω να το αγαπάω έτσι όπως είναι ακριβώς. Δηλαδή, πετάω τα ρούχα τα οποία δεν μου κάνουνε και τα κουβαλάω από τρίτη γυμνασίου και τα έχω μαζί μου, τα τζιν μου, τα οποία δεν θα χωρέσω ποτέ ξανά και it's okay. Αποδέχομαι να αδειάσω τις ντουλάπες μου και να μην... και να πάρω καινούρια ρούχα γιατί δεν έχω τίποτα να φορέσω επειδή περιμένω για πάντα να το δυνατήσω και αυτό είναι μούφα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν αποδέχομαι 100% τον εαυτό μου, αρχίζω να αγαπάω το σώμα μου, να αγαπάω πραγματικά μάντρας για το σώμα μου όλη την ώρα, επανάληψη. Να κοιτάω τον εαυτό μου στην καθρέφτη, να αγκαλιάζω τον εαυτό μου και να λέω ευχαριστώ, είμαι ζωντανή, αναπνέω, το σώμα μου αναπνέει για μένα. Έχω κάνει παιδιά με αυτό το σώμα. Αυτό το σώμα με βοηθάει να περπατάω κάθε μέρα. Είμαι αρτιμελής, έχω χέρια, πόδια, έχω μαλλιά, έχω τα πάντα. Ευχαριστώ. Και να συνειδητοποίησα πως αυτή η σχέση, όσο περισσότερο το μισούσα, τόσο περισσότερο γύριζε μπούμερανγκ. Το οποίο σώμα, παιδιά, είναι το σπίτι μας. Σώμα, ψυχή, μυαλό, είμαστε ένα πράγμα. Το νους υγιής εν σώματι υγιές έχει φουλ αξία. Και κάτι άλλο σημαντικό. Φτάνει βράδυ, ξέρω εγώ, και δεν έφαγα τίποτα όλη μέρα ή πήγα γυμναστήριο και θα φάω σοκολάτα γιατί μου αξίζει. Το γύρισα στο δεν μου αξίζει να φάω κάτι που θα μου κάνει κακό από τη στιγμή που είχα τόσο δύσκολη μέρα ή που έκανα κάτι, πήγα γυμναστήριο, λέμε τώρα, δεν μου αξίζει να φάω κάτι τέτοιο. Ό,τι καταναλώνω γίνομαι, είτε είναι τηλεόραση, είτε είναι φαγητό, είτε είναι οτιδήποτε,
ό,τι καταναλώνω γίνομαι. Είτε είναι γκρίνια, συζητήσεις, οτιδήποτε. Είναι επιλογή μου το τι θα καταναλώσω. Ό,τι βάζω στο σώμα μου είτε με θρέφει είτε με καταστρέφει. Είναι επιλογή μου το τι θα βάλω στο σώμα μου. Είναι επιλογή μου να βάλω στο σώμα μου. Στο σώμα μου εννοώ και πάλι εικόνες, γεύσεις, να είμαι παρούσα, να τρώω και να είμαι παρούσα και να μην είμαι όρθια. Όλα αυτά τα οποία τα ξέρουμε, αλλά δεν τα κάνουμε. Γιατί για μένα ήταν πρώτα η αποδοχή ότι ξέρεις τι, εγώ αυτή τη στιγμή αξίζω όπως και να είμαι. Όπως και αν προγραμματίστηκα. Δεν είμαι το μυαλό μου, δεν είμαι η σκέψη μου, δεν είμαι το σώμα μου. Είμαι όλα μαζί και δεν με καθορίζει η εικόνα μου. Ναι, μετράει, είναι πολύ σημαντική για όλους τους έξω και γενικότερα. Ωστόσο, δεν με καθορίζει. Δηλαδή δεν καθορίζει την αξία μου ως άνθρωπο, το σώμα μου. Και το αλλάζω. Αποδέχομαι 100% αυτή τη στιγμή τα 90 μου κιλά και όλο έτσι όπως είμαι. Ευχαριστώ το σώμα που λειτουργεί και είμαι ζωντανή. Και το αλλάζω. Και αλλάζω το σώμα μου. Άρχισα να ακούω την πείνα μου. Άρχισα να ακούω πότε πεινάω και πότε όχι. Έτρωγα π.χ. Ήμασταν έξω σε εστιατόριο και έτρωγα. Είχα χορτάσει και κοίταζα την τελευταία μπουκιά, 2-3 τελευταίες μπουκές και έλεγα πρέπει να τη φας. Τι είναι αυτό, προγραμματισμός. Και μετά άλλες σκέψεις. Ότι και καλά τώρα εσύ αδυνάτησες και δεν θα φας, ενώ πριν έτρωγες όλο το φαγητό και το έπαιρνες μαζί και τα λοιπά ή τα τσάκιζες, τώρα και καλά εσύ τι το που μας το παίζεις αδύνατη. Και άρχισα να παρατηρώ αυτές τις σκέψεις και να λέω what the fuck. Όλη την ώρα ή τώρα που είναι βράδυ πρέπει να φάω. Γιατί πεινάω, θέλω να φάω. Ποιος μου λέει ότι πρέπει να φάω. Προγραμματισμός, συνήθειες. Έτσι μάθαμε. Και είναι ok για οποιονδήποτε λόγο και να το μάθαμε. It's ok. Τα αλλάζουμε. Όλα αλλάζουν. Όλα μαθαίνονται. Όλα διορθώνονται. Όλα. Οτιδήποτε έχουμε μάθει για το σώμα και το θεωρούμε αλήθεια. Πιανού αλήθεια. Δηλαδή αυτό με τις... έχω βάλει τις σημειώσεις μου εδώ πέρα. Το να ξυρίζονται οι γυναίκες. Θυμάμαι φωτογραφία της γιαγιάς μου, της συγχωρεμένης, της αρετής, τι ωραίο όνομα, που καθόταν έτσι, σε ένα ηλιοβασίλεμα νέα και έχει εδώ πέρα τρίχες. Τώρα το σήκωσα και έχει υδρότα. Εντάξει, οκ, είναι υδρότας, είναι κάτι φυσιλικό, είναι του σώματος, οκ. Και έχει τρίχες. Και μετά εμείς μάθαμε ότι αυτό είναι κακό. Δηλαδή, εν τω μεταξύ, αν ρωτήσεις μια γιαγιά, γι' αυτό λέμε ότι είναι πεποιθήσεις. Και οι πεποιθήσεις είναι 100% δικές μας προσωπικές, τις αλλάζουμε οποιαδήποτε στιγμή. Άμα ρωτήσεις μια γιαγιά και της πεις, δεν έχεις, πώς θα πας στην παραλία, έχεις αξίρει τα πόδια. Στο σπίτι λες, παιδάκι μου, πας καλά, κάνε τι θέλω. Άμα ρωτήσεις μια γυναίκα, γιατί υπάρχει το κίνημα, π.χ. για το, σου πει, όχι, όπως θέλω θα πάω. Άμα ρωτήσεις, ανάλογα με την κουλτούρα, ανάλογα με το οτιδήποτε, έχουμε διαφορετικά. Αυτό λέει με τα ξηραφάκια, ήταν marketing, ήταν καμπάνια marketing, που θέλουν να πουλήσουν περισσότερα ξηραφάκια, γιατί στην αρχή βγήκαν για τους άντρες, για το στρατό. Και μετά θέλουν να βρουν ένα καινούριο market, καινούρια αγορά και τα πλασάραν στις γυναίκες. Και πλασάραν ότι δανείσου άμα θέλεις από τον άντρα σου, αλλά πρέπει να ξυρίζεσαι πια. Και λες, ρε φίλε, όχι ρε φίλε, ό,τι έχω μάθει για αλήθεια, πιανού αλήθεια. Τι θα κάνω εγώ με το σώμα μου. Και η γιαγιά μου έλεγε φάει άλλο το φαγητό για να έχεις όμορφο άντρα. Καλά. Το για να έχεις όμορφο άντρα, παιδιά, εμένα μου είπε ο γιατρός, ο γυναικολόγος, στην πρώτη γέννα. Στην πρώτη γέννα, με ανέτεια καισαρική, με ευτική βία, θα το συζητήσουμε σε άλλο θέμα, αυτό πάλι με το σώμα. Και μου είπε στις 40 ημέρες που είχα να ελέγξει την τομή του χειρουργείου, μου είπε, ελπίζω να γύρισες στο σεξ, να κάνεις. What the fuck, του λέω, πονάω, είμαι χάλια, προσπαθώ να θυλάω. Όχι βέβαια, του λέω, είναι δυνατόν.
και μου λέει κάτσε γιατί ο άντρας θα βρει καμία από την Άουσα και από την Παρκιά και θα σε αφήσει. Είστε σίγουροι γυναικολόγος? Δηλαδή δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Για το θυλασμό, θύλαζα 4, όχι ψέματα, 4 χρόνια τη μία και 2,5 χρόνια την άλλη. Θύλαζα γύρω στα 6 χρόνια τα κορίτσια μου. Τι είχα ακούσει? Γιατί νομίζετε ότι τα πήρα τόσο πολύ με την Τούνη? Τι είχα ακούσει για το θυλασμό? Ο ίδιος ο γυναικολόγος, μην πω καμιά κουβέντα, θα πω καμιά κουβέντα, έχω πει καμιά κουβέντα, τέλος πάντων, ο ίδιος ο γυναικολόγος μου είχε πει, στους 6 μήνες πάνω που τον είχα πάρει τηλέφωνο και του κάτι άλλο να ρωτήσω, μου λέει τι, θυλάζεις ακόμα το παιδί σου στους 6 μήνες? Στην Βικτοριανή Αγγλία είχε βγει μία έρευνα που έλεγε ότι οι Άγγλοι είχαν κατάθλιψη επειδή θύλαζαν πολύ. Και του λέω, φίλε, δεν υπάρχει. Του λέω, στη Βικτοριανή Αγγλία, του λέω, την εποχή της Βικτόριας. Του λέω, τι σχέση έχει αυτό? Λέω, τώρα έχουν βγει, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, λέω, λέει, μέχρι τα 2 χρόνια. Τι σχέση? Καλά μου λέει, εσύ ξέρεις. Όχι εσύ ξέρεις. Κάνε ό,τι θέλεις. Εγώ σου λέω τα δεδομένα. Και φίλε, πραγματικά δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό που ακούω. Δηλαδή, δεν μπορώ να το πιστέψω. Τζάμπα τα λεφτά μας στο λέιζερ. Εγώ εμφύτευση δεν κάνω, να ξέρετε. Τι εμφύτευση? Τώρα το κατάλαβα, εντάξει. Όχι παιδιά, δεν λέω τίποτα γι' αυτό. Απλώς λέω ότι είναι και αυτό ένα κομμάτι γενικά ό,τι έχει να κάνει με το σώμα. Θέλω να διαβάσω λίγο τα προηγούμενα σχόλια. Χαχα, και να δεις που θα ξαναλλάξει μόδα και θα τρέχουμε μετά το λέιζερ να κάνουμε εμφυτεύσεις. Καλά, η αποτρίχωση είναι μόδα από τις τσόντες. Έλα ρε, δεν το ήξερα. Και η γιαγιά μου έλεγε φάουλ το φαγητός για να είσαι μορφάντρα. Ναι. Πόσο σωστά τα λέω. Ευχαριστώ. Όχι, ξανακατέβηκε κάτω. Χάνεις κιλά, σου λένε τι ωραία που είσαι και εσύ ακούς, άρα το καιρό δεν είναι ωραία. Φοβερό αυτό. Γενικότερα, ό,τι αφορά στο σχολιασμό του σώματος, καλό θα ήταν να μην σχολιάζουμε. Γιατί ο άλλος μπορεί να έχει χάσει κιλά επειδή είναι άρρωστος. Ο άλλος μπορεί να του πεις τι ωραία που είσαι και να, όπως εγώ, να το πάρει ανάποδα, να το πάρει στραβά. Αυτό είπα πριν ότι έχει να κάνει με εμάς, αλλά και το δύο. Δηλαδή, εγώ δεν σχολιάζω ξένα σώματα. Δεν θυμάμαι να το έκανα παλιά, λογικά θα το έκανα. Τώρα πια ούτε καν. Δεν με νοιάζει, δεν κοιτάω, δεν με νοιάζει. Όταν άλλαξα μετά το νευρικό κλονισμό και όλα αυτά, τέλος πάντων μετά το NLP και άρχισα να αλλάζω τη ζωή μου, δεν ανέβηκα σε ζυγαριά. Δεν το είχα καν στο μυαλό μου. Δηλαδή αυτά τα 2 χρόνια, ο 1,5 χρόνος που έχω χάσει την κιλά, δεν το σκέφτηκα ποτέ. Άρχισα να κοιτάω τι θέλω να φάω, μέχρι που και να ψάχνω τις σκέψεις μου και να κοιτάω τις σκέψεις μου και να λέω τώρα το θέλω ή επειδή έχω μάθει. Και αδυνάτιζα χωρίς να το κοιτάω. Νομίζω από τα... Άρχισα να κοιτάξα πρώτη φορά ζυγαριά αφού είχα χάσει 15 κιλά, κάπου εκεί. Μου λέγανε πω αδυνάτησες. Και ήμουν σε φάση... και... Δηλαδή έχω αλλάξει, έχω στήσει επιχείρηση, έχω κάνει αυτό, έχω αλλάξει πόσα χρήματα βγάζω, έχω κάνει αυτό. Και εσύ κοίτας το αδυνάτησες. Και μετά λέω, ρε φίλε να σου πω κάτι, πού το ξέρει ο άλλος? Αυτό που φαίνεται είναι το ότι αδυνάτησες, αυτό είναι οπτικά. Αυτό είναι το πιο εύκολο να δει κάποιος. Όλα τα υπόλοιπα, το πώς εσύ ηρέμησες μέσα σου, το τι γράφεις ημερολόγια ευγνωμοσύνης κτλ. Και είσαι, ναι, μπορεί να λάμπει το πρόσωπό σου π.χ. Αλλά αυτό που θα δει είναι ότι έχασε κιλά, γιατί αυτό φαίνεται. Όλα τα άλλα, εσύ τα ξέρεις. Δεν φαίνονται και επιχείρηση να του πεις ότι έφτιαξε επιχείρηση. Αν ο άλλος δεν έχει επιχείρηση, ή άμα δεν ξέρει τι σημαίνει, ή άμα δεν του πεις, ξέρω εγώ, βγάζω
5.000 το μήνα ή οτιδήποτε, δεν μπορεί να το κάνει εικόνα και να χαρεί για σένα. Ακόμα και οι φίλοι που θέλουν να χαρούν για σένα δεν μπορεί να το κάνει εικόνα, γιατί δεν έχουν αντίστοιχα βιώματα και δεδομένα. Οπότε και ενώ το σώμα είναι αυτό που φαίνεται, είναι το πρώτο που φαίνεται. Ναι, η Αναστασία λέει ότι μεγάλη υπόθεση να αφουγκραζόμαστε στο σώμα μας και τις ανάγκες επιθυμίες μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σημασία μου και εγώ μια ζωή των άκρων, έχω κάνει πολύ ακραίες δίαιτες και τα τελευταία 2 χρόνια, επειδή έχω κουραστεί, έχω παραιτηθεί και τρώω την άλλη. Ψάχνω τη χρυσή τομή. Λοιπόν, γενικά, είναι πολύ σημαντικό να ακούμε το σώμα μας και τα λοιπά. Γενικά, να ακούμε το σώμα μας, ξαναλέω, στο οτιδήποτε, στο σεξ. Το λέω το σεξ γιατί είναι ταμπού, ρε φίλε, κι αυτό. Και ειλικρινά, γιατί είναι ταμπού κι αυτό? Γιατί ό,τι έχει να κάνει με το σώμα και τη φυσική διαδικασία είναι ταμπού. Το τσίσα, τα κακά, όλα αυτά, ο υδρότος, όλα αυτά είναι ταμπού. Ό,τι και καλά, τι? Ο αυνανισμός. Τι φάση, γιατί είναι όλα αυτά ταμπού? Πραγματικά δεν μπορώ να το καταλάβω. Γιατί όλα τα φυσιολογικά πράγματα που τα κάνουμε όλοι είναι ταμπού. Όχι, δεν τα συζητάω. Δεν μιλάει κανείς γι' αυτό. Τι ήθελα να πω όμως, Κωνσταντίνα? Ναι, ότι το να... μάλλον, υπάρχει το εγώ έτσι είμαι και σε όποιον αρέσω και δεν είμαι έτσι. Μάλλον, ας το πάρω αλλιώς. Είχα κάνει κάποιες συνεδρίες με μια κοπέλα η οποία με βοήθησε τέλος πάντων να σκεφτώ πώς να ακούω το σώμα μου, okay. Και ταυτόχρονα μου έδειχνε από τις αντιδράσεις και τα λοιπά ότι δεν ήθελε να χάσω κιλά. Δηλαδή της έλεγα, πολύ ωραία, τα καταλαβαίνω όλα αυτά, ναι, συμφωνώ. Αλλά πώς θα τα χάσω όντως τα κιλά? Δηλαδή, ναι, πολύ ωραία. Και πώς θα τα χάσω, πώς θα γίνει? Και μου λέει, θα το συζητήσουμε. Και δεν το συζητούσαμε ποτέ. Και αυτό, δηλαδή, το μια χαρά είσαι να πω σε κάποιον, ξέρω εγώ, ρε φίλε, θέλω να αλλάξω το σώμα μου, ή θέλω να δυνατήσω, και να μου πει μια χαρά είσαι, δεν με ακούς, δεν με βλέπεις, θέλω να αλλάξω το σώμα μου. Ναι, μια χαρά είμαι και θέλω να αλλάξω το σώμα μου. Ναι, δεν με καθορίζει και θέλω να δυνατήσω. Είναι και το δύο. Το να πω μια χαρά είμαι και τέλος, μια χαρά είμαι, δεν κάνω τίποτα. Είναι σαν το έτσι είμαι εγώ, σε όποιον αρέσει. Θα πετάω τα βρακιά μου κάτω και άμα δεν θέλει εκείνος να με χωρίσει. Όλα αυτά είναι από την πληγή που το λέω, από τον εγωισμό, από το τραύμα, μας χωρίζουν, μας αποσυνδέουν. Δεν είναι growth mindset, δεν είναι από την πηγή, δεν είναι από το ναι, είμαι full ευγνώμων για αυτά που έχω και θέλω περισσότερα, αποδέχομαι τον εαυτό μου και τον αλλάζω. Δηλαδή είναι από τον εγωισμό, από το προσπαθώ να αποδείξω σε μένα έτσι, μπορεί σε άλλον να μην είναι έτσι. Κάνω το disclaimer αυτό και πάλι. Εγώ λοιπόν ήθελα να αλλάξω το σώμα μου. Δεν είναι το ότι είσαι μια χαρά, μη λες τον εαυτό σου χοντρή και τα λοιπά και ταυτόχρονα και ταυτόχρονα μια χαρά είσαι, μην αλλάξεις. Γιατί, αφού εγώ ήθελα να αλλάξω για αυτό και για αυτό το λόγο. Κοίτα, βρήκα. Έκανα την άσκηση. Βρήκα ποιους λόγους θέλω να αλλάξω. Γιατί να μην αλλάξω? Δηλαδή και το άλλο, το μην αλλάξεις, μια χαρά είσαι. Είναι και τα δύο. Όποιος θέλει και αν θέλει και ό,τι θέλει. Αυτά. Πες μας πως θα αποθηκεύσεις το live. Ναι, θα το αποθηκεύσω. Γενικά, σε μένα ήταν επίσης ότι οπουδήποτε και αν πήγαινα, είτε και ψυχίατρο έχω πάει, είτε σε ψυχοθεραπευτή, είτε σε διαιτολόγο, είτε σε γιατρό, είτε οτιδήποτε, είχα μέσα μου το αίσθημα της κατωτερότητας.
είχα μέσα μου ότι αυτός, το αίσθημα της μαθήτριας, εντάξει, του authority figure, δηλαδή, στο NLP το μάθει και αυτό, ότι ο άλλος είναι καλύτερος από μένα και θα με σώσει. Ο άλλος δεν διαχειρίζομαι εγώ τα προβλήματά μου όλη τη βδομάδα, γιατί την Τετάρτη έχω ψυχοθεραπεία με τον τάδε, οπότε θα τα λύσω εκεί. Δεν κάνω τίποτα για το σώμα μου τώρα, γιατί πρέπει να πάρω την τάδε για να ξεκινήσω δίαιτα. Δεν κάνω τίποτα. Εντάξει, εγώ δεν αναλαμβάνω την ευθύνη για τίποτα, δεν ξέρω πώς να λύσω τα προβλήματά μου, γιατί θα μου το κάνει εκείνος. Και άφηνα, αυτό είναι το παραδίδει στη δύναμή σου. Δηλαδή, σε οποιονδήποτε expert, οτιδήποτε κι αν είναι ο άλλος, είναι άνθρωπος. Έχει περιορισμένες γνώσεις. Έχει συγκεκριμένη σχολή που ακολουθεί. Υπάρχουν άπειρες στο οτιδήποτε. Βγαίνουν συνεχώς καινούριες γνώσεις. Εσύ, μάλλον, έχει συγκεκριμένα πράγματα τα οποία θα σου προτείνει και από εκεί και πέρα εσύ μπορείς να αποφασίσεις για τον εαυτό σου και να τσεκάρεις, να φιλτράρεις, να πάρεις άλλη γνώμη και γενικά να μην είσαι με το, έτσι όπως πήγαινα εγώ, με το αίσθημα του κατώτερου, που δεν το είχα καταλάβει, δεν το ήξερα, με το αίσθημα της μαθήτριας του, ναι, έχει δίκιο, αυτό θα κάνω, γιατί μου το είπε αυτός. Αυτό θα κάνω επειδή αυτός είναι ο τάδε, αυτός είναι, οπότε αυτό θα κάνω. Όχι, ρωτάμε μέσα μας, πρώτα ρωτάμε τον εαυτό μας και πάμε με το ίσο. Μπορεί να, γι' αυτό λέω απομυθοποίηση, μπορεί να ξέρουν πράγματα, αλλά μπορεί και να μην ξέρουν. Μπορεί και να μην ξέρουν και μπορεί να ξέρουν. Υπάρχει τόση πληροφορία. Ο Τόνι Ρόμπινς στο σεμινάριο του μας είπε, μην εμπιστεύεστε, δεν θα το πω γιατί... Ωραία, τέλος πάντων. Υπάρχει τόση πληροφορία και βγαίνουν συνεχώς τόσο καινούριες έρευνες, τέτοιες έρευνες για τα πάντα. Π.χ. αυτό με το να τρώμε συγκεκριμένα φαγητά, συγκεκριμένες ώρες και το mindset, την οτροπία της δίαιτας, όλα αυτά μπορεί να το γκουγκλάρει κάποιος, μπορεί να δει ότι άμα τρώω συγκεκριμένο, τι σημαίνουν μάλλον όλα αυτά και τι έρευνες έχουν βγει πάνω σε αυτό. Βγαίνουν έρευνες, ξαναλέω, για όλη την ώρα. Υπάρχουν αυτές τις πληροφορίες, υπάρχουν στα αγγλικά κυρίως και αυτά. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Μισό λεπτό να δω. Μικρά, ό,τι καταλαβαίνω γίνομαι. Φοβερό. Εγώ το σκέφτηκα. Και ότι όλα αυτά, τα κιλά είναι συνέπεια, δεν είναι το πρόβλημα. Το σώμα πως είναι, η αρρώστια είναι συνέπεια, είναι σύμπτωμα, δεν είναι το πρόβλημα. Η οικονομική κατάσταση, το πόσα λεφτά έχω, είναι συνέπεια, είναι σύμπτωμα, δεν είναι το πρόβλημα. Αλλού είναι η ρίζα του προβλήματος. Σε κάθε άνθρωπο διαφορετική. Αλλά αλλού είναι. Σε μένα ήταν ότι πήγαινα απλά στη ζωή, δεν είχα ιδέα, πήγαινα. Δεν είχα ιδέα τι θέλω, τι κάνω, γιατί βρίσκομαι εδώ. Δεν με έβλεπα. Πάλευα όλη την ώρα μέσα μου. Εν τω μεταξύ, ταμπέλες. Από μικρή έλεγα μέσα μου, έβλεπα Μιλάγκρος, η Αντίθεση και όλα αυτά και έλεγα μέσα μου μπορώ να κάνω ό,τι θέλω, μπορώ να κάνω τα πάντα με ταπ, χαμήλωσε. Ποια νομίζεις πως είσαι. Γύρισε στο είμαι άχρηστη, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Παράλληλα υπήρχε από μέσα μου ότι ξέρεις τι, είμαι δημιουργική, κοίτα, έχω αυτή την ιδέα. Ήθελα να κάνω πράγματα, δεν έκανα ποτέ. Και είχα όλη την ώρα και πάλευα για 10 χρόνια τουλάχιστον με αυτό το
υπεργαμάτη και άχρηστη. Ανώτερη από όλους τους άλλους, κατώτερη από όλους τους άλλους, χειρότερη από όλους. Χειρότερη, το σκουπίδι. Η πρώτη μου ταμπέλα που μου δόθηκε λοιπόν στην ψυχοθεραπεία ήταν κρυφονάρκισσος. Από την πρώτη συνεδρία και τώρα σκέφτομαι και λέω, κάτσε ρε φίλε, πώς γίνεται να βγαίνουν διαγνώσεις από την πρώτη συνεδρία. Η πρώτη μου ταμπέλα ήταν κρυφονάρκισσος. Ωραία, δηλαδή πιστεύω πολλά για τον εαυτό μου, έχω μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μου, αλλά το κρύβω κιόλας. Και ότι είμαι χειριστική και το κρύβω και γι' αυτό αισθάνομαι ανώτερη, κατώτερη, καλύτερη, χειρότερη, φανταστική και σκουπίδι. Όχι επειδή δεν ξέρω να κάνω όντως πράγματα και έχω άπειρες ιδέες και δεν έχω μάθει να τις κάνω πράξη. Όχι επειδή η αλήθεια μέσα μου λέει ρε φίλε κάνε κάτι και εγώ κάθομαι έξω και βλέπω Netflix. Όχι. Δεν είναι αυτό. Δεν είναι ότι δεν είχα μάθει να διαχειρίζομαι τα προβλήματά μου και έκραζα όλους τους άλλους και έλεγα μου φταίνει οι άλλοι, μου φταίνει οι άλλοι, αν οι γονείς μου ήταν διαφορετικοί. Όχι, δεν ήταν αυτό. Ήταν ταμπέλα. Κοίτα να δεις πώς έρχεται η ζωή και πώς μαθαίνεις κάποια πράγματα και λες έλα ρε κρυφονάρκισσος. Δεν ήταν ότι γύρω σκατά και στη μέση έλαμπε. Όχι, δεν ήταν αυτό, είναι κρυφονάρκισσος. Γι' αυτό λέω ότι όλα αυτά είναι όλα καλά, όλα να είναι καλά, με βοήθησαν όλα πάρα πολύ και ταυτόχρονα όχι όμως ότι θα σου σώσει κάποιος άλλος τη ζωή. Όχι να περιμένεις και να λες α, έχω αυτό και έχω και αυτόν και έχω και αυτόν, οπότε θα έχω αυτά τα αποτελέσματα. Εσύ είναι μέσα σου. Να μάθουμε, να διαχειριζόμαστε τις σκέψεις, τα συναισθήματα, πώς λειτουργεί το μαυράδι, πώς να τα αλλάζουμε αυτά τα πράγματα. Να λύνουμε τα προβλήματα, να κάνουμε τι θέλουμε. Αυτό που λέμε ότι θέλουμε, να το κάνουμε, να εξασκούμε. Αυτά. Χαίρομαι πάρα πολύ Χρύσα μου, χαίρομαι πάρα πολύ. Είναι πολύ δύσκολες, κάποιες αποφάσεις ήταν δύσκολες και γίνανε όμως τόσο φυσικά για το πώς έχω αλλάξει τη ζωή μου. Και γίνανε τόσο φυσικά όταν ξεκαθαρίζεις μέσα τι θες και ότι ξέρεις τι, it's okay που τα έμαθες αυτά και που νομίζεις ότι είσαι αυτό και αυτό. Είναι μόνο ταμπέλες. Μπορείς να τις πετάξεις από πάνω σου, να τις βγάλεις. Δεν υπάρχει το εγώ ποτέ δεν θα δυνατήσω, απλώς δεν έχεις μάθει. Δεν έχεις αγκαλιάσει τον εαυτό σου, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Άλλο ένα πράγμα για τις μικροσυνήθειες, για το ποτέ να μην ξεκινάς κάτι τεράστιο και να πεις τώρα, σήμερα αλλάζω, αύριο θα διαβάζω τα πάντα, θα κάνω δίαιτα, θα κάνω... Ποτέ. Γιατί κλωτσάει το σώμα, υπάρχει αδράνεια και είναι σαν το μεγαλύτερο λάθος, αυτό που έκανα πάντα, ότι ξεκινούσα, τα κόβα όλα, τα από 3 μέρες τα τρώγα όλα. Δεν γίνεται, δεν ήταν φταίξιμο δικό μου, δεν ήταν ότι δεν είχα motivation ή οτιδήποτε άλλο, είναι επειδή δεν λειτουργεί έτσι το σώμα, πολύ απλά το πράγμα. Δεν λειτουργεί. Εγώ έλεγα, εγώ φταίω, μου αρέσει το φαγητό, ποτέ δεν θα αλλάξω. Τίποτα, καμία σχέση. Απλά δεν λειτουργεί έτσι. Τα μάθαμε λάθος, it's okay, τα μαθαίνουμε. Χαίρομαι πάρα πολύ Δημήτρη μου, χαίρομαι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, δεν θυμάμαι καν τι έχω πει. Ελπίζω πραγματικά να ήταν κάπως βοηθητικό και ωφέλιμο, δεν ξέρω, νομίζω ότι είπα τόσο μπερδεμένα πράγματα, I don't know, δεν έχω ιδέα. Πείτε μου άμα θέλετε να με ρωτήσετε κάτι. Σας ευχαριστώ τόσο πολύ που είσαστε εδώ. Πραγματικά δεν το θεωρώ δεδομένο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ας πιω λίγο νεράκι. Νερό. Πολύ νερό. Έβγαινε στο ψυχοθεραπευτή που έκανε διάγνωση από την πρώτη συνεδρία και την ανακοίνωση κιόλας. Εντάξει, δεν είναι... Ειλικρινά, πραγματικά να είναι καλά όλοι αυτοί οι άνθρωποι, να είναι καλά, δεν το λέω ούτε από και καλά πόσο
συγχωρώ τους ανθρώπους και πόσο καλή είμαι. Ούτε καν. Απλώς, άμα δεν υπήρχαν όλα αυτά, δεν θα ήμουν εγώ αυτή τη στιγμή εδώ. Δεν θα είχα ξυπνήσει. Όλα αυτά μου μάθαιναν κάτι. Η ζωή γίνεται για μας. Η ζωή, οτιδήποτε, οποιαδήποτε εμπειρία γίνεται για μας. Είναι πραγματικά τόσο... Είμαι τόσο ευγνώμη, όλα τα σκατάκια, οτιδήποτε. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ... Δεν το λέω το αλήθεια. Φουλ. Άμα πάρουμε το μάθημα από το κάθε τι που μας γίνεται. Και μπορούμε να κάνουμε και καλό σε όλους τους άλλους ανθρώπους. Είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι απελευθερωνόμαστε. Απελευθερωνόμαστε και όσο απελευθερωνόμαστε και ξαναγινόμαστε αυτοί που ήμασταν πριν μάθουμε ποιοι να είμαστε. Αυτό κάνει καλό σε όλους. Δίνει την άδεια σε όλους να είναι αυτός τους. Να είναι αυτός τους. Με ηρεμία μέσα τους. Και να εξελίσσονται όλη την ώρα. Και να προοδεύουμε. Κι εγώ. Αυτό που λες Ιωάννα, κι εγώ. Δεν είμαι τέλεια, έτσι. Ούτε καν. Δεν έχω την τέλεια σχέση με το σώμα. Πολύ σημαντικό γι' αυτό. Δεν έχω τέλεια σχέση με το σώμα. Τις προάλλες κάτι λέγαμε και λέω τι, πισίνα και θα είναι κι αυτή. Δεν θα έρθω εγώ. Και δεν πάει να πει κάτι. Δηλαδή αλλάζει όλη την ώρα. Ναι, νόμιζα ότι συχαίναμε τη θάλασσα. Και αυτό τεράστιο. Τίποτα. Επειδή δεν τρεπόμουν να βγω στη θάλασσα. Σημαντικό αυτό με την παραλία. Όταν είσαι στην παραλία, μην κοιτάς τα άλλα σώματα. Εγώ τα κοιτούσα τα άλλα σώματα και έκρινα, έβαζα βαθμούς. Λες και είμαι στα καλυστία. Και τώρα πήγα στην παραλία και παρατήρησα ότι κατευθείαν αυτό κάνω. Το πρώτο πράγμα που κάνω είναι κοιτάξω. Και λέω, μάζεψε τα μάτια σου, καβαλάρι. Ναι, είναι ατάκα. Τέλος πάντων. Και το γύρισα εκείνη την ώρα που κοίταζα και έλεγα αχ τι αδύνατη ή αχ τι οτιδήποτε. Και το γύρισα και λέω αξίζει. Μέσα μου τώρα στους ανθρώπους, στους ξένους ανθρώπους, ενεργειακά, αξίζεις όπως και να είναι το σώμα σου αυτή τη στιγμή. Μπράβο σου που είσαι εδώ, όπως και να είναι το σώμα σου αυτή τη στιγμή. Είσαι πάρα πολύ όμορφη. Έλεγα σε ανθρώπους που περνούσαν από μέσα καλά λόγια. Και δεν κοίταγα, σταμάτησα και τους κοίταγα στο πρόσωπο. Σταμάτησα. Και με το που το έκανα αυτό, κατευθείαν, ήμουν και εγώ πολύ cool. Γιατί σε ό,τι εστιάζεις πολλαπλασιάζεις. Άμα εσύ κοιτάς ξένα σώματα, θα νομίσεις ότι, θα νιώθεις ότι όλοι σε βλέπουν εσένα. Ούτε καν. Αυτά. Χαμπα. Να το κλείσουμε. 10 και 18. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Όλα αλλάζουν. Όλα γίνονται. Όλα λύνονται. Όλα μαθαίνονται και όλα διορθώνονται. Όλα γίνονται. Όλα λύνονται. Όλα μαθαίνονται και όλα καθαρίζονται. Το σώμα είναι πολύ σημαντικό. Το σώμα ό,τι λέει είναι αλήθεια. Ό,τι βγάζει αρρώστια, οτιδήποτε είναι αλήθεια. Το σώμα μου με προειδοποιούσε full για τη ζωή μου. Σε διάφορα κομμάτια, τα οποία δεν μπορώ να τα πω, δεν θέλω να τα πω. Με προειδοποιούσε όμως το σώμα μου, λέγε, ξέρεις τι, άλλαξε λίγο περιβάλλον, κοίτα λίγο που βρίσκεσαι, δεν είσαι στο δρόμο σου, δεν είσαι στην αλήθεια σου, για πήγαινε λίγο, για άλλαξε. Δεν το άκουγα, δεν ήθελα να το ακούσω, δεν είχα καμία σχέση. Το πάνω με το κάτω. Εγώ νόμιζα ότι στο πάνω εδώ έπρεπε να μένουμε. Ούτε καν. Stay in your head, you're dead, λέει ο Τόνι Ρόμπινς. Όλο μαζί είναι ένα. Και αυτά. Φιλάκια πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Καλό καλοκαίρι να έχουμε. Καλό απολαυστικό καλοκαίρι να έχουμε. Φιλάκια σας πολλά. Φίλια, το κλείνω, Ναι, το κλείνω. Φιλάκια.